Τι είναι η εγχείρηση καταράκτη, πότε και σε ποιους πρέπει να γίνεται, πώς γίνεται. Μπορούμε να την κάνουμε αν έχουμε μοιοπία, υπερμετροπία ή αστιγματισμό ταυτόχρονα. Καλησπέρα σας. Είμαι ο καθηγητής οφθαλμολογίας Γιάννης Ασλανίδης και ο σκοπός μου είναι να σας παρέχω τις καλύτερες συμβουλές και εκπαίδευση πάνω σε θέματα υγείας των ματιών. Εάν σας αρέσει αυτό το βίντεο, κάντε κλικ στο κουμπάκι εγγραφή για να ενημερώνεστε τακτικά. Ρίξτε μια ματιά στους συνδέσμους πιο κάτω, καθώς θα συμπεριλάβουμε επιπλέον πληροφορίες και οτιδήποτε άλλο ξεχνάμε να αναφέρομαι σήμερα. Θέλω επίσης να σας ενημερώσω ότι σήμερα γυρίζουμε το βίντεο στη βάση μου, στο Οφθαλμολογικό Κέντρο Εμετροπίας στο Ηράκλειο της Κρήτης και είμαστε εδώ με χαρά στη διάθεσή σας για να σας βοηθήσουμε. Είδαμε στο προηγούμενο βίντεο ότι το μάτι έχει ένα φακό που εστιάζει τις ακτίνες στο πίσω μέρος του ματιού, στον αμφιβληστροειδή. Αυτό γίνεται όπως ακριβώς ο φακός της κάμερας εστιάζει στο φωτογραφικό φιλμ. Μετά η εικόνα μεταδίδεται στον εγκέφαλο. Με τα χρόνια όμως αρχίζει να θολώνει και να σκουραίνει και η θολερότητα αυτή ονομάζεται καταράκτης. Είναι σαν να βλέπουμε μέσα από ένα θολό παράθυρο, το φως διασκορπίζεται περισσότερο αντί να εστιάζει σωστά και δυσκολευόμαστε να διακρίνουμε λεπτομέρειες και χρώματα. Παρατηρήστε το πώς βλέπουμε την ίδια φωτογραφία όσο περνάει ο καιρός και χειροτερεύει ο καταράκτης. Αυτή η διαδικασία γίνεται συνήθως πολύ αργά και στα αρχικά στάδια δεν επηρεάζει σχεδόν καθόλου την όραση και ο ασθενής μπορεί να βοηθηθεί με φακούς επαφής ή γυαλιά. Καθώς όμως ο καταράκτης εξελίσσεται και η όραση αρχίζει να επηρεάζεται σημαντικά, τότε η μόνη λύση είναι η χειρουργική επέμβαση. Πότε όμως πρέπει να γίνεται η εγχείρηση καταράκτη? Η απόφαση του ασθενούς να υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση καταράκτη είναι μια ατομική επιλογή και έχει να κάνει με το πόσο η όρασή του δεν είναι αυτό που θα ήθελε ή που χρειάζεται να έχει. Παλιά οι οφθαλμίατροι θεωρούσαν πως πρέπει να περιμένει ο ασθενής να ωριμάσει ο καταράκτης. Έτσι τον άφηναν για πολύ καιρό μέχρι να θολώσει πολύ και μετά τον έβγαζαν. Όμως οι νεότερες μελέτες δείχνουν ότι ο φακός σκληραίνει πολύ και το χειρουργείο γίνεται τεχνικά πιο δύσκολο, οπότε και η πιθανότητα επιπλοκών αυξάνεται. Τώρα συνιστούμε την εγχείρηση όσο πιο σύντομα γίνεται και όλο και πιο νέοι ασθενείς έρχονται για εγχείρηση, καθώς έτσι υπάρχει μεγαλύτερη επιτυχία και μεγαλύτερη ασφάλεια. Για να πετύχει όμως η εγχείρηση καταράκτη, πρέπει ο οφθαλμίατρος να έχει βεβαιωθεί ότι και τα υπόλοιπα μέρη του ματιού λειτουργούν σωστά. Αν παραδείγματος χάρη ο ασθενής με καταράκτη έχει σοβαρό πρόβλημα και στο πίσω μέρος του ματιού, π.χ. στην οχρά κοιλίδα και τον αμφιβληστροειδή, τότε μπορούμε να διορθώσουμε τον καταράκτη αφαιρώντας το θολό φακό, αλλά η όραση δεν θα βελτιωθεί σημαντικά. Ναι, μεν το φως θα περνάει καλύτερα μέσα από τον καινούριο φακό, αλλά θα εμποδίζεται η μετάδοσή του στον εγκέφαλο μέσω του αμφιβληστροειδούς και του οπτικού νεύρου, οπότε η διόρθωση του καταράκτη και μόνο θα είναι δώρον άδωρο. Πώς γίνεται σήμερα η εγχείρηση καταράκτη? Η σύγχρονη εγχείρηση καταράκτη γίνεται πια μόνο με τοπικές αναισθητικές σταγόνες. Δεν χρειάζονται δηλαδή ενέσεις ή γενική αναισθησία. Αυτός ο τρόπος είναι αρκετός στην πλειονότητα των περιπτώσεων. Η αναισθησία αυτή παρέχει τέτοια μέγιστη ασφάλεια και καθόλου πόνο που πολλές φορές σήμερα μπορούν να χειρουργηθούν και τα δύο μάτια την ίδια μέρα. Αν κάποιοι άνθρωποι είναι ιδιαίτερα αγχώδεις, μπορεί να τους χορηγηθεί επιπλέον μια αγχολητική ουσία που εύκολα εξαφανίζει το φόβο και την ανησυχία τους. Ας δούμε όμως τι γίνεται στην εγχείρηση του καταράκτη. Παρομοιάζοντας το φακό με ένα ροδάκινο, βλέπουμε ότι απ' έξω υπάρχει η φλούδα που ονομάζουμε κάψα. Στη μέση το κουκούτσι που ονομάζουμε πυρήνα και ανάμεσα στη φλούδα και το κουκούτσι υπάρχει η ψύχα που ονομάζουμε φλοιό. Κάνουμε μια μικρή τομή στον κερατοειδή, δηλαδή στο διαβιές παράθυρο του ματιού. Έτσι προσεγγίζουμε το φακό και αφαιρούμε το μπροστινό μέρος της κάψας, δηλαδή τη φλούδα του ροδάκινου. Κατόπιν αφαιρούμε το εσωτερικό μέρος του φακού χρησιμοποιώντας ένα ειδικό εργαλείο υπερήχων που θρηματίζει το φακό και ρουφάει τα θράσματά του. Αυτό ονομάζεται φακοθρυψία. Δηλαδή, εδώ έχουμε καθαρίσει την ψύχα και το κουκούτσι από το ροδάκινο. Το πίσω μέρος της κάψας όμως επίτηδες αφήνεται στη θέση του γιατί θα χρησιμεύσει σαν θήκη που θα συγκρατήσει τον τεχνητό φακό. Στην ουσία δηλαδή έχουμε αφαιρέσει από το ροδάκινό μας το μεγαλύτερο μέρος της μπροστινής φλούδας, όλη την ψύχα και το κουκούτσι, αλλά κρατάμε το πίσω μέρος της φλούδας, το οποίο και χρησιμεύει σαν θήκη για να συγκρατήσει τον τεχνητό φακό που θα βάλουμε.
πώς είναι ο τεχνητός φακός? Οι τεχνητοί αυτοί φακοί, επειδή μπαίνουν μέσα στο μάτι, ονομάζονται ενδοφακοί, δηλαδή φακοί εντός του ματιού. Σε ένα άλλο βίντεο προσεχώς θα μιλήσω με πιο πολλές λεπτομέρειες για αυτούς και τα είδη τους. Σε γενικές γραμμές, όλοι οι ενδοφακοί έχουν πάνω κάτω τα ίδια χαρακτηριστικά. Υπάρχει ένα κεντρικό στρογγυλό μέρος, το οποίο αντικαθιστά το φυσικό φακό και χρησιμεύει στο να εστιάζει μακριά και κοντά, καθώς και δύο ποδαράκια από τη μια και από την άλλη μεριά του που χρησιμεύουν για να συγκρατούν το φακό σταθερό και στο κέντρο. Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία ενός ενδοφακού. Είναι πολύ εύκαμπτος και το τοποθετούμε μέσα στο μάτι μέσα από την αρχική τομή που έχουμε κάνει. Σε αυτή την εικόνα βλέπουμε το μάτι μετά την τοποθέτηση του ενδοφακού. Τέλος, ένα εξαιρετικά σημαντικό πλεονέκτημα της εγχείρησης του καταράκτη σήμερα είναι ότι μπορούμε να διαλέξουμε ένα ενδοφακό ο οποίος να διορθώνει κάποιο πρόβλημα που μπορεί να είχαμε ταυτόχρονα με τον καταράκτη, όπως μοιοπία, πρεσβειοπία ή αστιγματισμό, και έτσι να ξεφορτωθούμε τα γυαλιά μια για πάντα. Τι χρειάζεται τώρα να προσέξουμε μετά το χειρουργείο? Αμέσως μετά την επέμβαση, ο ασθενής μπορεί να περπατήσει και η όρασή του είναι αρκετά ικανοποιητική. Μέσα στα επόμενα 24 ώρα η όραση γίνεται εξαιρετική και ο ασθενής είναι έτοιμος να γυρίσει στην καθημερινή του ρουτίνα. Μετά το χειρουργείο χρησιμοποιούνται κολλήρια για κάποιο διάστημα. Αποφεύγουμε να τρίβουμε τα μάτια μας, να βάζουμε μακιγιάζ ή να βάφουμε τα μαλλιά μας και γενικά να είμαστε προσεκτικοί για περίπου 2 με 3 εβδομάδες. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεό μας. Είμαι ο καθηγητής Γιάννης Ασλανίδης και σας παρέχω χρήσιμες συμβουλές για τα μάτια σας.